Τι παρατηρούμε σε μια εικόνα? Πρώτον, χρώματα. Αυτός εδώ είναι ο συναισθηματικός πίνακας των χρωμάτων. Τα θερμά χρώματα διεγείρουν εκείνα τα μέρη του εγκεφάλου που έχουν να κάνουν με την περιπέτεια, τη δοκιμή, την αμαρτία, την παράβαση των κανόνων. Χρησιμοποιούνται σε διαφημίσεις φτηνών καταναλωτικών προϊόντων όπως αναψυκτικά ή πατατάκια, που ακόμα και αν βγουνε μάπα δεν θα σε πειράξει πάρα πολύ. Απευθύνονται σε πιο νέες ηλικίες. Τα ψυχρά χρώματα πάλι, όπως το μπλε, το πράσινο και το ασπρόμαυρο, εμπνέουν ασφάλεια, δύναμη και αξιοπιστία. Χέστε με τώρα, ρε μα. Και εγώ ό,τι μου λένε σας λέω. Διαφημίζουν συνήθως ακριβά τεχνολογικά προϊόντα όπως αυτοκίνητα, υπολογιστές και απευθύνονται σε μεγαλύτερους ηλικιακά που έχουν άλλες ανάγκες και άλλες προτεραιότητες. Δεύτερον, το κείμενο της εικόνας. Είναι λίγο ή είναι πολύ? Οι νέες ηλικίες δεν διαβάζουν μεγάλα κείμενα. Γιατί δεν έχουν υπομονή? Βαριέστε τον κόμενό σας μέσα στην πρώτη εβδομάδα. Το πολύ κείμενο τις νέες ηλικίες τις βγάζει εκτός. Γλώσσα. Τι κείμενο είναι? Είναι στα ελληνικά ή μήπως είναι στα αγγλικά? This is a pipe. Αυτό είναι μια πίπα. Μήπως είναι γκρικλής? Μήπως έχει hashtags? Τέτοια κόλπα βγάζουν εκτός τις μεγαλύτερες ηλικίες. Ποιο είναι το επίπεδο λόγου? Θυμίζω αυτό που λέγαμε στο βίντεο της θεωρίας. Τη χλέπα. Χυδαίο, λαϊκό, επίσημο, πομπόδες, αρχαΐζων. Στη μέση της χλέπας έχουμε κυριολεξία, έχουμε επίκληση στη λογική. Οι πρόσφυγες αντιμετωπίζουν προβλήματα προσαρμογής. Στα άκρα της χλέπας έχουμε μεταφορά. Φέρε τι τραβάνε κι αυτοί τα αλέποροι ξεριζωμένοι. Γ***σε τα φιλαράκι, τους έχει μπει τα αυγό στον κόλπο. Οποία σχετλιώτης δια τους απάτριδες, το όντι φίλτατε κρανιοφόρε. Λόγος ρομαντικός ή χιουμοράκι. Και μιλάει πιο πολύ. Γενικά, όσο ανεβαίνουμε στη χλέπα, ανεβαίνουμε και στην ηλικία. Συμπέρασμα, όπως και αν είναι το κείμενο σε μια εικόνα, σε κάποιους απευθύνεται λίγο περισσότερο, κάποιους άλλους όμως τους αποκλείει. Άρα, όσο μεγαλύτερο θέλουμε να είναι το κοινό της εικόνας, τόσο λιγότερο θα πρέπει να είναι το κείμενο. Και τρίτον και τελευταίον, το μήνυμα. Είναι αυτό που η εικόνα θέλει να σου πει. Βασικά, είναι το τι βλέπεις να γίνεται στην εικόνα. Όταν τα δεις όλα αυτά, μπορείς να καταλάβεις σε τι κοινό απευθύνεται η εικόνα. Και όταν λέμε κοινό, εννοούμε 5 πράγματα. Πρώτον, ηλικία. Συνήθως οι νέοι είναι μέχρι τα 35. Προλαβαίνω. Έχεις ακόμα ένα χρόνο. Βασικά, ούτε χρόνο. Δεύτερον, φύλο. Στο φύλο τα πράγματα είναι εύκολα και απλά. Άντρας γίνεται. Τι είναι αυτό, ρε? Καλά γ***σέτα. Τρίτον, προέλευση. Δεν εννοούμε μόνο Έλληνες ή ξένοι. Εννοούμε και αστεί ή επαρχιώτες. Άλλες παραστάσεις έχει ο Αθηναίος και άλλες παραστάσεις έχει ο 16χρονος από την κάτω ραχούλα. Τέταρτον, επίπεδο μόρφωσης. This is a pipe. Αυτό είναι μια πίπα. Ακόμα και το χιούμορ διαφέρει. Ο καθηγητής πανεπιστημίου γελάει με το ανέκδοτο του Καίσαρα που φορούσε σανδάλια γιατί ήταν Ιούλιος. Ο Μανάβης πάλι γελάει με την ατάκα του Κολοκοτρώνη που λέει «Ρώτησα το μου και μου είπε όχι». Και τέλος, οικονομικό επίπεδο. Και όχι, δεν είναι καθόλου απαραίτητο ότι λεφτά και μόρφωση πάνε χεράκι-χεράκι. Τελικά έχεις αυτόν εδώ τον πίνακα για κάθε εικόνα. Και πρέπει να κυκλώσεις πού απευθύνεται. Ας πάρουμε μερικά παραδείγματα για να δούμε τι μπορούμε να γράψουμε σε μια τέτοια άσκηση. Παράδειγμα πρώτο. Χρώμα. Το ασπρόμαυρο φόντο δίνει ουδετερότητα και ηρεμία. Και αυτό κάνει πιο έντονη την αντίθεση με το κόκκινο της τόλμης. Το κόκκινο της τόλμης, σε ποια σημεία της αφίσας υπάρχει? Στη σοκολάτα, στην καρδιά, στην ισοσελίδα, όπου εμφανίζεται εμπορικό προϊόν. Είναι σαν να σου λέει do it. Το κόκκινο είδαμε ότι απευθύνεται κυρίως σε νέες ηλικίες. Δεύτερον, κείμενο. Τι κείμενο έχει η εικόνα? Λίγο κείμενο, πολλά αγγλικά και hashtags. Φωνάζει ότι απευθύνεται σε νέους. Μήνυμα. Τι περιγράφει η εικόνα? Love. Ναι, αλλά τι love? Τατουάζ, piercing, δερμάτινα, ομοφιλόφιλη, μια παχουλή, ένας μαύρος, ένας αφάνας, ένας ξανθός με σηκωμένο τσουλούφι και καταθλιπτικό ύφος που παραπέμπει σε ήμο ή γενικά κάτι σε πίνω μπάφους και παίζω προ. Αγάπες μεταξύ ανθρώπων που η γεροντοκρατία θα χαρακτήριζε περιθωριακούς. Βροντοφωνάζει ότι απευθύνεται σε νέους. Πάμε στους 5 δείκτες. Ηλικία. Νομίζω το εξαντλήσαμε. Φύλο. Καλά γ***σέτα. Προέλευση. Και τα δύο, αλλά περισσότερο Έλληνες. Οι τουρίστες δεν έρχονται εδώ από τον Γκότιγκεν και από τον Νοβοσιμπίρσκ για να αγοράσουν λάκτες. Έλληνες αστεί ή επαρχιώτες? Αστεί. Γιατί απλά είναι περισσότερα πορτοφόλια. Γι' αυτό το λόγο έχουμε τέτοιες εικόνες. Γιατί αυτές οι εικόνες γίνονται πιο εύκολα αποδεκτές στις μεγάλες πόλεις. Οι μεγάλες πόλεις είναι πάντα πιο προοδευτικές από την επαρχία. Στις πόλεις έχουμε περισσότερες παραστάσεις και έτσι γινόμαστε ανεκτικοί προς το διαφορετικό. Νομίζω μπορούμε άνετα να αποκαλέσουμε τη λάκτα σιριζαϊκή σοκολάτα. Τι γίνεται με μορφωτικό και οικονομικό επίπεδο? Κάθε φτηνό καταναλωτικό προϊόν πρέπει να απευθύνεται στις μάζες. Καλώς ο Τζεφ Μπέζος και ο Μισελ Φουκό, αλλά πόσες λάκτες να φάνε μόνοι τους? Όχι. Θέλουμε τα πολλά πορτοφόλια. Σιριζαϊκή σοκολάτα τελείως. Δεύτερο παράδειγμα. Χρώμα απέραντο μπλε. Δηλώνει δύναμη, αξιοπιστία, συμβολίζει ουρανό, συμβολίζει και Ελλάδα. Το κείμενο είναι λίγο και είναι και συμμαζεμένο. Τίμιο.
Το επίπεδο λόγου είναι επίσημο, στη μέση ακριβώς της χλέπας. Χιουμοράκια και τέτοια δεν έχει. Κυριολεξία, επίκληση στη λογική, πάει κυρίως σε μεσήλικες, Έλληνες αλλά και ξένους, αφού είναι αεροπορική εταιρεία, και παίζει από τη μέση και πάνω σε μορφωτικό και οικονομικό επίπεδο. Και τέλος θέλω να πάμε και σε αυτήν εδώ. Το φόντο και τα κυπαρίσια είναι αυτό το πρασινομπλεδάκι πετρόλ. Έτσι δεν το λένε? Σε φάση μη φοβάσαι, όλα καλά θα πάνε. Το σπιτάκι έχει αυτό το χαζοσωμόν που πορτοκαλίζει τη εμπιστοσύνη. Το πορτοκαλί είναι τη εμπιστοσύνη. Το κείμενο είναι σαν να μιλάει σε χαζούς. Έχει και αυτό το πρώτο πληθυντικό που σε πατρονάρει λίγο. Σε φάση Γιαννάκη λέμε ευχαριστώ όταν μας κάνουν ένα δώρο. Ή και τώρα παππού θα πάμε μια ωραία βόλτα. Έχει και αυτή την καρτουνίστικη γραμματοσυρά για καθυστερημένους. Ό,τι πρέπει για τις ευπαθείς ομάδες. Παιδιά και γερόντια. Άρα ηλικία στα άκρα. Φίλο, όλα μέσα. Προέλευση προφανώς Έλληνες, αστεί και επαρχιώτες. Μορφωτικό και οικονομικό επίπεδο, βασικά μεσοχαμηλό. Ο μορφωμένος άνθρωπος ξέρει ότι πρέπει να κλειστεί σπίτι. Δεν τα έχει ανάγκη όλα αυτά. Αυτός που έχει λεφτά θα βρει τρόπο να σπάσει την καραντίνα έτσι κι αλλιώς. Η ανάλυση της εικόνας καθεαυτής καμιά φορά δεν είναι αρκετή. Πρέπει να βρούμε και πώς επικοινωνεί με κάποιο δοσμένο κείμενο. Φέτος πήγα στα κορίτσια μου ένα άρθρο με θέμα τη γονική ευθύνη στην υπόθεση της Ελένης στο Παλούδι. Ήταν ένα κείμενο έτσι αρκετά πυροσβεστικό. Ο τίτλος του άρθρου ήταν «Η Ελένη θα μπορούσε να είναι κόρη σου, αλλά και ο Αλέξανδρος και ο Μανώλης θα μπορούσαν να είναι γη σου. Καληνύχτα Ελένη, Αλέξανδρε, Μανώλη, η ευθύνη ανήκει σε εμάς τους μεγάλους γιατί σας εγκαταλείπουμε». Τέτοια. Φέρνω λοιπόν στην τάξη τις δύο πιο γνωστές εικόνες της υπόθεσης στο Παλούδι. Αυτήν και αυτήν. Και ρωτάω τα κορίτσια μου, ποια από τις δύο εικόνες επικοινωνεί καλύτερα με το άρθρο? Με ποια από τις δύο εικόνες θα συνοδεύατε το κείμενο? Τα κορίτσια μου είπαν όλες μαζί με την πρώτη φωτογραφία. Γιατί? Πρώτον, γιατί η στάση του σώματος των παιδιών, όπως κάθονται αντικριστά ο ένας προς τον άλλον, δίνει χαρακτήρα παρέας. Δεύτερον, γιατί το απαλό fade της εικόνας δείχνει επίσης μία ομοιογένεια και μία ενότητα ανάμεσα στα παιδιά. Τρίτον, γιατί τα παιδιά είναι ντυμένα casual σαν συνηθισμένοι έφηβοι. Και το τοπίο είναι επίσης casual. Θυμίζει γειτονιά, σπίτι κτλ. Ό,τι πρέπει δηλαδή για ένα άρθρο που θέλει να απαλλάξει τα παιδιά και να τα συμφιλιώσει μεταξύ τους. Και γιατί, κορίτσια μου, ρωτάω, να απορρίψουμε τη δεύτερη εικόνα? Πρώτον, λένε τα κορίτσια, γιατί η Ελένη τοποθετημένη στη μέση και με αυτές τις στενές διαχωριστικές γραμμές μοιάζει με θύμα περικυκλωμένο από τους δράστες. Δεύτερον, γιατί τα καλυμμένα πρόσωπα των αγοριών τους κάνει να μοιάζουν με εγκληματίες. Τρίτον, στη δεύτερη φωτογραφία η Ελένη είναι βαμμένη και μπορεί, λένε, να προκαλέσει σχόλια τύπου «τα θέλε και τα έπαθε», «πήγαινε γυρεύοντας» και όλα αυτά. Για όλους αυτούς τους λόγους πιστεύουμε ότι η πρώτη εικόνα είναι πιο κατάλληλη για ένα άρθρο που αθωώνει τα παιδιά και ρίχνει ευθύνες στους γονείς. Πολύ ωραία απάντηση, Για την ιστορία, η ιστοσελίδα όπου δημοσιεύτηκε το άρθρο προτίμησε τη δεύτερη εικόνα. Και τέλος, τα σκίτσα. Στα σκίτσα υπάρχει από πίσω μία ιστορία. Γι' αυτό αφήνουμε λίγο στην άκρη τα χρώματα και τα κείμενα. Στα σκίτσα υπάρχουν άλλα θέματα να λύσουμε. Πρώτον, ξεκινάς από τα σύμβολα. Απλά βλέπεις τα κομμάτια της εικόνας. Π.χ. αυτό εδώ το σκίτσο. Από τι αποτελείται? Δύο παιδάκια. Ο ένας ξέρουμε ότι είναι ο Τσίπρας, γιατί μας το λέει η λεζάντα. Βλέποντας τα σύμβολα, σου γεννιούνται κάποιες απορίες. Γιατί είναι αστείο το γεγονός ότι ο Τσιπράκος έκανε κοπάνα από τα αγγλικά? Τη λύση δίνει το βίωμα. Μία εμπειρία δική σου που σε βοηθάει να ερμηνεύσεις το σκίτσο. Στην προκειμένη περίπτωση, αυτή εδώ. Taxation of capital actually demolished furthermore. Πάμε στην επόμενη. Σύμβολα. Ένας Ισλαμιστής τρομοκράτης, ένας όμηρος μπροστά του γονατιστός. Ο τρομοκράτης κρατάει το σύμβολο του Facebook. Και πίσω ελληνική δημοκρατία. Απορία. Γιατί ο Ισλαμιστής τρομοκράτης να κρατάει το F του Facebook? Τη λύση δίνει και πάλι το βίωμα. Έχεις δει βίντεο με αποκεφαλισμούς ομήρων από Ισλαμιστές τρομοκράτες. Έχεις βιώσει επίσης το θάψιμο διαφόρων προσώπων μέσα από τα social media. Τα συνδυάζεις και λες ότι η ανεύθυνη κριτική μέσω Facebook μπορεί να σκοτώσει το ίδιο αποτελεσματικά όπως και ένα όπλο. Τα λέγαμε στο βίντεο της ατομικής ευθύνης. Φυσικά και το σκίτσο, όπως και η εικόνα, μπορεί να επικοινωνεί με ένα κείμενο ανάλογου περιεχομένου. Αμερικανοί δημοσιογράφοι βρήκαν ότι μια ψεύτικη ιστορία διαδίδεται 6 φορές πιο γρήγορα από μια αληθινή. Αυτά προς το παρόν. Τα λέμε ξανά με κάτι καινούριο σε πολύ λίγες ημέρες. Χαιρέτα μου τον Πλάτωνα. Σε κάποιους απευθύνεται λίγο περισσότερο. Τα ψυχρά χρώματα πάλι. Τα ψυχρά χρώματα πάλι. Σκάστε ρε παιδιά λίγο. Είμαι στην ταράτσα, γερνώ εκπαιδευτικό βίντεο πριν βρέξει. Πρέπει να τελειώσω έγκαιρα. Και έχουμε. Όταν τα δεις όλα αυτά μπορείς να καταλάβεις. Όταν τα δεις όλα αυτά μπορείς να καταλάβεις σε τι κοινό απευθύνεται η εικόνα. Τι δείχνει τέλος. Και γι' αυτό το λόγο έχουμε τέτοιες. Και τέλος θέλω να πάμε. Και
Και τέλος, θέλω να πάμε και σε αυτήν εδώ.